Τι είναι ένας θρόμβος αίματος? Οι θρόμβοι αίματος σχηματίζονται φυσιολογικά μετά από έναν τραυματισμό για να προστατεύσουν το σώμα από υπερβολική απώλεια αίματος. Ωστόσο, μπορούν επίσης να εμφανιστούν σε μια αρτηρία ή φλέβα ακόμη και αν δεν υπάρχει προφανής τραυματισμός. Εάν δεν διαλυθεί φυσικά ή δεν λάβετε θεραπεία, μπορεί να οδηγήσει σε επιπλοκές. Τα σημάδια και τα συμπτώματα ενός θρόμβου διαφέρουν ανάλογα με το σημείο όπου βρίσκεται. Στην καρδιά, τον εγκέφαλο, το χέρι, το πόδι, τους πνεύμονες ή την κοιλιά. Μερικά από αυτά είναι κοινά με άλλα προβλήματα υγείας, γι' αυτό είναι σημαντικό να συμβουλεύεστε πάντα τον γιατρό σας. Επιπλέον, δεν είναι ασυνήθιστο ένας θρόμβος να μην προκαλεί καθόλου συμπτώματα. Παρόλα αυτά, είναι σημαντικό να γνωρίζετε τα σιωπηλά σημάδια και συμπτώματα που μπορεί να εμφανιστούν. Μείνετε μαζί μας γιατί θα τα αναλύσουμε στη συνέχεια. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Κράμπες στα πόδια. Άτομα που έχουν βιώσει θρόμβο αίματος στο πόδι αναφέρουν ότι έχουν αισθανθεί κράμπες ή πόνο παρόμοιο με έναν έντονο σπασμό. Ένας θρόμβος που σχηματίζεται σε μια κύρια φλέβα, συνήθως στα κάτω άκρα, ονομάζεται εντοβάθη φλεβική θρόμβωση, DVT από το αγγλικό Deep Vein Thrombosis, και μπορεί να προκαλέσει πόνο, ενοχλήσεις και κράμπες στο πόδι. Οι θρόμβοι μπορεί να αναπτυχθούν σταδιακά ή να εμφανιστούν ξαφνικά, ειδικά μετά από παρατεταμένη ακινησία, όπως σε ένα μακρινό ταξίδι με αεροπλάνο. Η αγνόηση ενός θρόμβου στο πόδι, έστω και για μία ημέρα, μπορεί να οδηγήσει σε πνευμονική εμβολή, η οποία είναι πολύ πιο επικίνδυνη. Η πνευμονική εμβολή μπορεί να συμβεί όταν ένα τμήμα του θρόμβου αποσπάται από το πόδι και ταξιδεύει στους πνεύμονες. Περίπου 1 στους 3 ασθενείς με DVT αναπτύσσει πνευμονική εμβολή, μια επίγουσα και δυνητικά απειλητική για τη ζωή κατάσταση. Αλλοιωμένο χρώμα δέρματος. Ένας θρόμβος αίματος διαταράσσει τη φυσιολογική ροή του αίματος και μπορεί να προκαλέσει αλλαγές στο χρώμα του δέρματος. Εάν μία περιοχή στο ένα πόδι φαίνεται κόκκινη ή έχει διαφορετική απόχρωση με οποιονδήποτε τρόπο, ένας θρόμβος αίματος είναι μία πιθανή αιτία. Σύμφωνα με το Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων CDC, αυτό το σύμπτωμα πρέπει να αξιολογηθεί από γιατρό. Ζεστό δέρμα στην αφή. Ένα ακόμη κοινό σύμπτωμα θρόμβου αίματος είναι η μεταβολή της θερμοκρασίας στην περιοχή όπου υπάρχει υποψία θρόμβου. Όπως και η αλλαγή χρώματος του δέρματος, αυτό συμβαίνει λόγω διαταραχής της ροής του αίματος. Εάν η αλλαγή θερμοκρασίας επιμένει και έχετε ιστορικό αυξημένου κινδύνου θρόμβωσης, επικοινωνήστε με τον γιατρό σας. Συνήθως αυτά τα 3 συμπτώματα εμφανίζονται μαζί: ζεστό δέρμα, κράμπες στα πόδια, αλλοιωμένο χρώμα δέρματος. Πόνος στην πλάτη. Πόνος στην πλάτη μπορεί να μην φαίνεται ως ένα πιθανό σύμπτωμα θρόμβου αίματος, αλλά μπορεί να υποδηλώνει την παρουσία θρόμβου στην πιελική περιοχή ή στην κάτω κύλη φλέβα, που είναι η κύρια κοιλιακή φλέβα. Σύμφωνα με το American College of Cardiology, 2,6 έως 4% των ατόμων με εντοβάθη φλεβική θρόμβωση, DVT, έχουν θρόμβωση της κάτω κύλης φλέβας. Παρόλο που ο πόνος στην πλάτη που σχετίζεται με θρόμβο αίματος είναι ένα πιο σπάνιο σύμπτωμα αυτού του είδους οι θρόμβοι, μπορούν να προκαλέσουν μόνιμη βλάβη εάν δεν αντιμετωπιστούν, καθώς εμποδίζουν τη ροή του αίματος προς τα άκρα. Εάν αντιμετωπίζετε αυτό το σύμπτωμα μαζί με άλλα σημάδια θρόμβου αίματος, επικοινωνήστε με τον γιατρό σας. Πρίξιμο. Σύμφωνα με το CDC, το πρίξιμο στο χέρι, πόδι, αστράγαλο ή δάχτυλα είναι ένα από τα πιο συνηθισμένα σημάδια θρόμβου αίματος. Ωστόσο, οι θρόμβοι δεν είναι η μοναδική αιτία που μπορεί να προκαλέσει ξαφνικό πρίξιμο σε ένα σημείο του σώματος. Υπερβολική εφίδρωση. Όταν συνδυάζεται με άλλα συμπτώματα, η υπερβολική εφίδρωση μπορεί να είναι ένα σημάδι θρόμβου αίματος που δεν πρέπει να αγνοηθεί, ιδιαίτερα αν βρίσκεται στους πνεύμονες ή την καρδιά. Αυτά τα είδη θρόμβων είναι πολύ σοβαρά και απαιτούν άμεση ιατρική αντιμετώπιση, καθώς αποτελούν επίγουσες καταστάσεις. Δύσπνοια.
Η πνευμονική εμβολή, δηλαδή η απόφραξη ενός αιμοφόρου αγγείου στους πνεύμονες από θρόμβο αίματος, μπορεί να προκαλέσει δύσπνοια, δυσκολία στην αναπνοή και πόνο στο στήθος. Ένα λιγότερο γνωστό σύμπτωμα θρόμβου στους πνεύμονες είναι ο πόνος στην πλάτη. Σε ορισμένες περιπτώσεις, τα άτομα με πνευμονική εμβολή μπορεί να παρουσιάσουν πτώση της αρτηριακής πίεσης, να χάσουν τις αισθήσεις τους ή ακόμα και να βήξουν αίμα. Αυτά τα συμπτώματα αποτελούν ιατρική έκτακτη ανάγκη, αλλά όλα τα σημάδια θρόμβου πρέπει να λαμβάνονται σοβαρά υπόψη και να εξετάζονται από γιατρό. Εκτός από την παρατεταμένη ακινησία, άλλοι παράγοντες κινδύνου για DVT και σχηματισμό θρόμβου περιλαμβάνουν τραυματισμοί όπως κατάγματα και μείζονες χειρουργικής επεμβάσεις, χρόνιες παθήσεις όπως καρδιακές και πνευμονικές νόσοι, παρατεταμένη ακινησία στο κρεβάτι, εγκυμοσύνη, χρήση ορμονών όπως αντισυλληπτικά χάπια.